από ένα σημείο και μετά να φαίνεται βαρετή. Το καλό είναι δηλαδή ότι υπάρχει όλο το τοπίο δικό μας, ανεκμετάλλευτο, μπορούμε να ασχοληθούμε, μπορούμε να το εξερευνήσουμε, να το χαρούμε κιόλας περισσότερο, να έχουμε και τη συγκίνηση του ίσως ότι βρήκαμε κάποιο σημείο που δεν έχει φωτογραφηθεί προηγουμένως. Το άλλο το πρόβλημα μάλλον, στο συγκεκριμένο πράγμα όμως, είναι ότι επειδή είναι παρθένος ο χώρος ο συγκεκριμένος, δεν υπάρχει υπόβαθρο. Δηλαδή, δεν μπορεί κάποιος να πει ότι θα ξυπνήσω την Παρασκευή, θα μελετήσω κάποιους φωτογράφους, θα βρω κάποιο ωραίο τοπίο, θα πάω εκεί και είμαι σίγουρος ότι θα βρω κάποιες καλές φωτογραφίες. Ο φωτογράφος θα πρέπει μόνος του να αναζητήσει τις πληροφορίες. Δεν μπορεί να είναι σίγουρος ότι αν αυτό που θα δει εκεί πέρα, αυτό που θα συναντήσει εκεί πέρα που θα πάει, θα ανταποκρίνεται στις προσδοκίες του ή σε αυτό που θα ήθελε. Αν ο καιρός φυσικά θα του κάνει το χατήρι. Έτσι, Κώστα. Με αποτέλεσμα να υπάρχουν και κάποιες αντίξωες συνθήκες, κάποια δύσκολα βήματα ως προς τους φωτογράφους οι οποίοι δεν θα ασχοληθούν. Και φυσικά δεν υπάρχουν και επιρροές. Γιατί, βλέπουμε τους Αμερικάνους, τους θαυμάζουμε, αλλά τα τοπία είναι διαφορετικά. Ο Αμερικάνος θα τη γράψει τον Αμερικάνο, θα πάρει μάλλον κάποιες ιδέες από τον Αμερικάνο. Ο Έλληνας είναι λίγο πιο δύσκολο να συναντήσει αυτό που βλέπει ο Αμερικάνος μπροστά του. Υπάρχουν κάποιες κατηγορίες φωτογραφίας τοπίου. Εντάξει, εγώ τα θεωρητικά όλα αυτά δεν τα λαμβάνω και ιδιαίτερα υπόψη. Απλά τείνει να υπάρχει μια αντιπροσώπευση σε κάποιο είδος φωτογραφίας με κάποια ονομασία. Είχε συζητηθεί πρόσφατα με κάποιους φίλους και ίσως θα θέλω μια περισσότερη διευκρίνηση για το τι είναι. Στη φωτογραφία το οποίο δεν είμαστε υποχρεωμένοι το τοπίο που έχουμε μπροστά μας να το καταγράψουμε ως θέλουμε ή όπως το βλέπουμε, συγγνώμη, αλλά μπορούμε να το καταγράψουμε με διάφορους τρόπους, ο οποίος κάθε τρόπος αποσκοπεί σε διαφορετικό σκοπό, έχει διαφορετικό σκοπό. Υπάρχει η αντιπροσωπευτική, η υπερσιονιστική και η αφηρημένη φωτογραφία. Στην αντιπροσωπευτική, η representational, υπάρχει το what you see is what you get. Είναι δηλαδή η καταγραφή του τοπίου όπως το βλέπει ο φωτογράφος. Έχει σκοπό να καταγράψει το τοπίο όπως το βρήκε ο φωτογράφος στη στιγμή που βρέθηκε σε αυτό μπροστά, χωρίς υπερβολές. Τώρα βέβαια το υπερβολές είναι και στην κρίση του καθενός, γιατί το συζητάγαμε και με τη Μαρία χθες, ότι κάποιος που θα δει μια φωτογραφία χωρίς να γνωρίζει τη φωτογραφία του οποίου μπορεί να βγάλει γρήγορα συμπέρασμα ότι η φωτογραφία είναι πειραγμένη στο Photoshop. Υπάρχουν τα χρώματα, υπάρχει το φως που παίζουν παράγοντας στη φωτογραφία, που θα δούμε και στη συνέχεια. Τέλος πάντων, στην κατηγορία αυτή είναι οι φωτογραφίες περισσότερο στο τοπίο που έχετε το τοπίο αυτούσιο, όπως το είδε ο φωτογράφος και το κατέγραψε με τη φωτογραφική του μηχανή. Στην υπερσιονιστική φωτογράφηση του τοπίου γίνεται η καταγραφή του τοπίου, αλλά πολλές φορές μπορεί ο φωτογράφος να χρησιμοποιήσει διάφορα τρίκ ώστε να τονίσει κάποια πράγματα. Μπορεί, ας πούμε, με έναν εμβριγόνιο φακό να δημιουργήσει την αίσθηση της τεράστιας απόστασης μεταξύ των αντικειμένων από το μπροστά μέχρι το πίσω μέρος του τοπίου. Μπορεί να τονίσει περισσότερο φερειπίν ένα ποτάμι, ότι έχει μεγαλύτερη ορμή από ό,τι δείχνει. Και στην ουσία όλο αυτό βέβαια δεν το κάνει για να δημιουργήσει μια φωτογραφία, για να πει κάποιος πολύ ωραία φωτογραφία. Η δημιουργία αυτού του είδους φωτογραφίας είναι κυρίως για να δημιουργήσει κάποιο προβληματισμό, κάποια σκέψη μέσα στον άνθρωπο ο οποίος θα δει τη φωτογραφία του. Και φυσικά ίσως για να δώσει και λίγο μια διαφορετική νότα στο τοπίο που είχε μπροστά του. Ο σκοπός δεν είναι να καταγράψει καθ' αυτού το τοπίο, αν και μπορεί να γίνει και αυτό. Απλά
θέλει να δημιουργήσει μια ψυχική, ας το πούμε, εφορία σε αυτό που θα δείτε η φωτογραφία, ώστε να προβληματιστεί ή να αναζητήσει κάτι παραπάνω μέσα σε αυτή. Η αφηρημένη, abstract, η οποία είναι και ίσως από τις δυσκολότερες φωτογραφίες του οποίου, συνήθως απαιτεί περισσότερη εξοικείωση με την φωτογραφία του οποίου και τις τεχνικές τις οποίες υπάρχουν. Δίνει βαρύτητα στην υφή, στη φόρμα, στο κοντράστ και στο χρώμα.